Κυρίες και κύριοι, γεια σας από το Στρασβούργο και την Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου του Φεβρουαρίου. Όπως έχετε αντιληφθεί από τις προηγούμενες μεταδόσεις μας, είμαστε εδώ για άλλη μια φορά, 4 μέσα ενημέρωσης περιφερειακά της χώρας μας, σε μια προσπάθεια να δείξουμε, να μεταφέρουμε την φωνή της Ευρώπης και τις ευρωπαϊκές συζητήσεις στις ελληνικές περιφέρειες. Είμαι ο Σωκράτης Μουτίδης από την εφημερίδα Ο Χρόνος. Αριστερά μου είναι ο Βασίλης Αλεξίου από την ιστοσελίδα Τρίκαλα Voice. Δεξιά η Κατερίνα Καλεντερίδου από τη Δέλτα Τηλεόραση και μέσω Skype ο Παρασκευάς ο Περάκης από τα Χανιώτικα Νέα. Σήμερα σε αυτό το πάνελ της συζήτησης θα συζητήσουμε με τον Ευρωβουλευτή του ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Σάκη Αρναούτογλου. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Και με τον κύριο Λευτέρη Νικολάου Αλαβάνο, Ευρωβουλευτή του Κομμουνιστικού Κόμματος. Γεια σας, κύριε Αλαβάνο. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Κυρίες και κύριοι, να ξεκινήσουμε λοιπόν και αγαπητοί συνάδελφοι αυτήν την συζήτηση σήμερα. Να θέσω την πρώτη ερώτηση και να πάμε λίγο στο κομμάτι που αφορά και τους δύο και όλους και τις περιφέρειες, που αφορά στην πολιτική συνοχής. Η πολιτική συνοχής είναι κάτι που δημιουργήθηκε με την προϋπόθεση να μειωθούν, να το πω έτσι, να αξιομειωθούν κατά κάποιο τρόπο οι ανισότητες των ευρωπαϊκών περιφερειών. Δεν ξέρω τι εικόνα έχετε εσείς και τι βλέπετε για τις ελληνικές περιφέρειες και για να μην μιλήσουμε για όλες, ας ξεκινήσουμε με τις δικές μας. Παρατηρείτε διαφορές, κύριε Αρναούτογλου, σε σχέση με την συγκριτικά Δυτική Μακεδονία, Εύρο, Κρήτη και Θεσσαλία? Όλες αυτές οι περιοχές έχουν ακριβώς το μειονέκτημα να είναι περιφερειακές και στην κυριολεξία. Δηλαδή, ο συγκεντρωτισμός και στην Ελλάδα, όπως και σε άλλες περιοχές της Ευρώπης, είναι χαρακτηριστικό. Τώρα, το θέμα είναι ότι θεωρούνται αυτές οι περιοχές που είπατε και πιο φτωχές. Όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Το οποίο ακριβώς αυτό μας κάνει να ρωτιόμαστε, γιατί αυτός ο συγκεντρωτισμός να θέλει να το κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και είναι κάτι το οποίο μας απασχολεί συνεχώς όλους τους Έλληνες ευρωβουλευτές. Κύριε Λαβάνο. Συνεχίζοντας από το θέμα που έθιξε ο προλαλής σας, όντως, μιλάμε για περιφέρειες που για πάρα πολλά χρόνια συγκεντρώνουν πάρα πολλά προβλήματα. Δεν θέλω να πω μόνο το παράδειγμα της απολυκνητοποίησης για τη Δυτική Μακεδονία, το ζήτημα των μεγάλων καταστροφών σε μια παραμεθόρια σημαντική περιοχή όπως η Ανατολική Μακεδονία Θράκη, το φαινόμενο τις προηγούμενες 2 μέρες όπου ένας νέος άνθρωπος στην Κρήτη έψαχνε μια ολόκληρη μέρα να βρει κλίνη μέθη για να νοσηλευτεί κτλ. Αντίστοιχα, τις μεγάλες καταστροφές στη Θεσσαλία. Το θέμα είναι ότι πρέπει να δούμε όλα αυτά τα χρόνια όπου υπάρχει η λεγόμενη πολιτική συνοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βελτιώνεται ή χειροτερεύει η κατάσταση? Εμείς λέμε ότι αν δει κανείς τα στατιστικά στοιχεία, μάλλον χειροτερεύει η κατάσταση. Άρα λοιπόν εδώ χρειάζεται να δούμε λίγο βαθύτερα τι είναι το πρόγραμμα συνοχής, το Ταμείο Συνοχής, τα διάφορα κονδύλια τα οποία διαχειρίζεται η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι κονδύλια τα οποία δεν έρχονται στην πραγματικότητα για να λύσουν τα σοβαρά φλέγοντα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο λαός αυτών των περιοχών. Είναι κονδύλια τα οποία έρχονται εκεί για να κάνουν ακριβώς βαθύτερη την εμπλοκή των μεγάλων ομίλων, των επιχειρηματιών σε αυτές τις περιοχές και ταυτόχρονα να δημιουργήσουν αυτό που λέμε καλό επενδυτικό κλίμα, έτσι ώστε να γίνουν οι μεγάλες επενδύσεις. Πολλές φορές δεν γίνονται κιόλας. Τι σημαίνει καλό επενδυτικό κλίμα? Σημαίνει χαμηλή μισθή, σημαίνει τσακισμένα δικαιώματα. Σημαίνει μεγάλα εγκλήματα, περιβαλλοντικά εγκλήματα, σημαίνει απένταξη ή μη συμμετοχή έργων τα οποία έχουν να κάνουν με την πολιτική προστασία, με την προστασία από τις φυσικές καταστροφές, τα οποία τα έχουμε ζήσει μέχρι στιγμής. Άρα, για να κλείσω, εδώ αναδεικνύεται ένα πράγμα. Αναδεικνύεται ότι δεν μπορεί να λύσεις το πρόβλημα σε μία περιφέρεια και μόνο, ότι χρειάζεται κατά τη δική μας άποψη κεντρικός σχεδιασμός της οικονομίας, επιστημονικός, σε επίπεδο όλου του κράτους, βάζοντας μπροστά τις ανάγκες πρώτα και κύρια του λαού, των εργαζομένων, έτσι ώστε να μπορείς να ορθοποδήσεις. Αυτό βεβαίως χρειάζεται άλλου τύπου σχεδιασμό της οικονομίας, άλλου τύπου σχεδιασμό της κοινωνίας, αυτό το οποίο δηλαδή πιστεύει το ΚΚΕ. Βασίλη. Όπως διαμορφώνεται η κατάσταση σήμερα, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρώπη έχει απαντήσει σε αυτά τα ερωτήματα, μπορεί να δώσει μια άλλη κατεύθυνση στην οικονομία, στη ζωή των ανθρώπων? Απαντάω εγώ έτσι. Καταρχάς, σήμερα ζούμε σε μια περίοδο που πολλά από τα πράγματα τα οποία θεωρούσαμε δεδομένα και για την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση καταρρεύει. Δείτε, για παράδειγμα, τις σοβαρές οικονομικές δυσκολίες, κρίσεις στην πραγματικότητα που αντιμετωπίζει η Γερμανία, η Γαλλία, η Ιταλία. Ξέρετε, η Κομισιόν έδωσε συστάσεις στα κράτη-μέλη που έχουν υπερβολικό χρέος την προηγούμενη εβδομάδα και δεν είναι η Ελλάδα μέσα σε αυτά. Είναι όμως η Ιταλία, η Γαλλία, η Ισπανία, το Βέλγιο. Έτσι. Τα οποία δημιουργούν και προβλήματα πολιτικής περιδίνησης. Υπάρχουν μεγάλη πολιτική ανασφάλεια.
Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι πια δεν είναι ένα θέμα μόνο ανταγωνισμού, αυτό που λέγαμε, στην Ελλάδα είναι χάλια τα πράγματα, στο κέντρο πάει καλά. Και αυτό εξάλλου το έχουν απαντήσει και οι λαοί των κρατών μέλων. Δείτε πόσες δεκάδες χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι βγήκαν στους δρόμους τα προηγούμενα χρόνια για τα βασικά προβλήματα. Υπάρχει φτώχεια, ανέχεια. Και εγώ θα πω το εξής, έτσι, σαν κατακλείδα, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έγινε ποτέ κατά τη δική μας αντίληψη για να εξυπηρετήσει τα συμφέροντα των λαών που την απαρτίζουν. Στη μεγάλη πλειοψηφία οι λαοί δεν ρωτήθηκαν καν για τη συγκρότησή της. Και όπου ρωτήθηκαν, μάλιστα, συνήθως απάντησαν και αρνητικά. Άσχετα που μετά γίνανε δημοψηφίσματα επί δημοψηφισμάτων για να βγει το αποτέλεσμα που τελικά θέλανε. Αλλά έγινε για να εξυπηρετήσει μια νέα μεγάλη αγορά προς όφελος των μεγάλων ομίλων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εξάλλου και οι βάσεις της αυτές ήταν. Η Ένωση προέκυψε από την Ένωση, την κοινότητα χάλιβα άνθρακα, την πυρηνική ενέργεια κτλ. Και αυτές είναι και μέχρι σήμερα οι βάσεις της. Και στην διεθνή κατάσταση, όπου είναι πάρα πολύ δύσκολη και χαρακτηρίζεται από τον ανταγωνισμό ΗΠΑ και Κίνας, για το ποιος θα κυριαρχήσει στην παγκόσμια αγορά, είναι πολύ δύσκολη κατάσταση. Οι λαοί είναι εκτεθειμένοι και πρέπει σύντομα να κλιμακώσουν τον αγώνα τους για να μην πληρώσουν αυτοί και τους ανταγωνισμούς, τους πολέμους και την κρίση που έρχεται. Κύριε Αρναούτογλου, έχουμε συνηθίσει να ακούμε και να παρατηρούμε, γιατί παρατηρητές είμαστε και μπορώ να το πω κάπως διαφορετικά, την Ευρώπη να ακολουθεί τα γεγονότα και όχι να είναι μπροστά από τα γεγονότα. Αναφορικά τώρα με την κλιματική κρίση, κάτι που έχουμε βιώσει όλοι, ιδιαίτερα τουλάχιστον στη δική μου περιοχή και στο Βασίλη του Αλεξίου, στο πετσί μας, που λέει και ο λαός. Πού είμαστε, πού βρισκόμαστε, ποιος είναι ο βηματισμός που θα ακολουθήσουμε και αν τελικά η Ευρωπαϊκή Ένωση έρχεται να δώσει λύσεις και όχι απλά να παρίσταται ή να ακούει. Θα σας απαντήσω. Έχετε απόλυτο δίκιο, αλλά αν μου επιτρέψετε μόνο λίγο να απαντήσω και στον προλήσαντα, ο οποίος μίλησε για Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία τη θεωρεί εντελώς ένα κατασκεύασμα, το οποίο προφανώς για τον ίδιο δεν έχει κανένα νόημα, έτσι, ο Κοτάρα, δεν ξέρω αν το αντιληφθήκατε κι εσείς. Μα αυτό αποδεικνύεται και στην πράξη όμως, γιατί δεν υπάρχει ενότητα. Μισό λεπτό. Έτσι δεν είναι? Το αντίθετο. Αποδεικνύεται στην πράξη ότι από εδώ και στο εξής, αυτό που οραματίστηκαν οι μεγάλοι ηγέτες της Ευρώπης είναι η μόνη λύση και για χώρες όπως και για τη Γερμανία την ίδια. Όταν οραματίζεται ένας μεγάλος Ευρωπαίος ή μεγάλοι Ευρωπαίοι να δημιουργήσουν τη μοναδική ένωση κρατών στον κόσμο, η οποία έφτασε σε σημείο να έχει και νομισματική ένωση, τώρα όπου ο κόσμος διαιρείται, όπου ο κόσμος βρίσκεται σε μια πραγματικά καινούργια φάση, πρωτοφανή, είχαν ακριβώς το απόλυτο δίκιο να δημιουργήσουν αυτή την ένωση, γιατί μόνο μέσω της ένωσης θα επιβιώσουμε όλες οι ευρωπαϊκές χώρες. Τώρα, τα υπόλοιπα, ναι, πάντα το κέρδος είναι στόχος πολλών. Και η Αμερική, βλέπουμε και την Κίνα, όλες οι χώρες και όλος ο κόσμος, ο άνθρωπος δεν είναι φτιαγμένος αγγελικά. Δεν ξέρω γιατί το Κομμουνιστικό Κόμμα θέλει να το λέει πάντα αυτό, ότι είναι όλος ο κόσμος αγγελικά πλασμένος, ενώ το γονίδιο ήδη του ανθρώπου είναι για να βγάζει κέρδος. Εσείς το λέτε αυτό, δεν το λέει το ΚΚΕ αυτό. Το θέμα είναι. Δεν λέτε ποτέ λύσεις, απλά το μόνο που κάνετε είναι να βάζετε τους άλλους οι οποίοι προσπαθούν να δημιουργήσουν πράγματα στη γωνία χωρίς λύσεις. Απλά εσείς μονίμως παραπονιέστε για οτιδήποτε. Δεν έχω ακούσει κάτι. Απλά βρίσκεστε εκεί. Μιλήστε για τη δική σας λύση. Θα σας πω αφήστε εγώ. τις προτάσεις του ΚΚΕ. Εμείς ξέρετε όταν προτείναμε. Το ΚΚΕ είναι πάντα παράπονα, δεν είναι προτάσεις ποτέ. Γιατί αν βρεθείτε μπροστά σε μια προσπάθεια να δώσετε λύσεις, μονίμως κρύβεστε πίσω από το δάχτυλό σας. Αυτό είναι για μένα απαράδεκτο. Κάντε μου μια ερώτηση για να σας κάνω μια απάντηση. Λοιπόν, αυτό είναι πλέον όχι. Έχουμε φτάσει να ακούμε μονίμως από εκεί, να βρίσκονται και στην Ευρωβουλή τώρα. Γιατί βρίσκονται τότε, αν δεν τη θέλουν την Ευρωπαϊκή Ένωση, να μην εκπροσωπούνται. Γιατί μας ψηφίζει ο ελληνικός λαός. Αυτό θέλω να σας πω. Εφόσον δεν το δέχεστε, να μην είστε σαν ένα σύντομο εκπροσώπηση. σχόλιο σε αυτά που είπε ο κ. Σαλαβάνος. Ναι, και πάμε σε αυτό, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ότι καλύτερο υπάρχει αυτή τη στιγμή σε παγκόσμιο επίπεδο. Και ναι, γίνεται μετατόπιση του πλούτου από τη Δύση στην Ανατολή. Αυτό συμβαίνει. Δεν φταίνε τα κράτη, ούτε η Γαλλία, ούτε η Γερμανία, ούτε η Ελλάδα, ούτε η Ιταλία. Πρέπει ο κόσμος να αντιληφθεί ότι αλλάζουν πλέον οι βαρύτητες. Πάμε προς την Ασία. Φτηνό εργατικό δυναμικό, ίδια προϊόντα σχεδόν σε ποιότητα, αναγκαστικά πρέπει να το αντιληφθεί αυτό ο κόσμος. Πάμε στην κλιματική αλλαγή.
Αν μου επιτρέψετε λίγο να ρωτήσετε, να μου πείτε ξανά πώς το τελευταίο. Λέω, αναρωτιέμαι το πού βρίσκεται η Ευρώπη και αν τελικά παράγεται. Ακολουθεί, είπατε, ότι η Ευρώπη πάντα ακολουθεί. Συνήθως. Στα περισσότερα Όταν και σημαντικότερα ζητήματα. Γιατί ακολουθεί μετά. και πραγματικά έχετε απόλυτο δίκιο. Διότι η Ευρώπη είναι άκρως δημοκρατική. Και αυτό τελικά το πληρώνουμε στο να παίρνουμε αποφάσεις λίγο πιο αργά από ότι τις αποφάσεις που παίρνουν με μεγάλη ευκολία άλλοι, οι οποίοι δεν ξέρουμε όμως αν οι αποφάσεις αυτές θα έχουν μακροπρόθεσμο αποτέλεσμα. Το βραχυπρόθεσμο αποτέλεσμα μπορώ να το πάρω κι εγώ. Επιβάλλω αυτό, γουστάρω αυτό. Ξέρετε ποιοι το κάνουν αυτό. Το θέμα είναι, μπορεί να μου φέρει και να κάνει τον κόσμο να αισθανθεί ότι κάτι γίνεται, αλλά είναι το αποτέλεσμα μακροπρόθεσμο από αυτό που θέλουμε να, όχι να επιβιώσει ο κόσμος γενικά στο πλανήτη, αλλά να ζήσει σε στάνταρτς τα οποία είναι πραγματικά αυτά που πρέπει να ζήσει ο άνθρωπος. Αυτές οι αποφάσεις, οι απότομες που φαίνεται ότι εμείς ακολουθούμε, θα το δείτε ότι μακροπρόθεσμα οι αποφάσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι οποίες παίρνονται, επαναλαμβάνω, αργά, λόγω της δημοκρατικής φύσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί όλα τα κράτη συμμετέχουν το ίδιο. Φυσικά κάποιες χώρες οικονομικά ισχυρές μπορεί, και αυτό είναι πολύ λογικό και δεν το επικροτώ έτσι για να μην παρεξηγηθώ, όταν έχουμε μεγάλες βιομηχανίες, οι οποίες δεν έχουμε στην χώρα μας, και οι οποίες βιομηχανίες αποτελούν την ατμομηχανή της Ευρώπης, γιατί από εκεί στην ουσία ο Έλληνας μονίμως ζητάει ο μέσος. Θέλουμε τις επιδοτήσεις της ΤΑΔΕ. Τις επιδοτήσεις της ΤΑΔΕ, σαν να είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση πανάκια, ενώ η χώρα μας θα πρέπει οπωσδήποτε να καταλάβει ότι πρέπει να παράξει και να βρεθεί στο ίδιο ύψος με τις άλλες χώρες. Δεν πρέπει να δώσει η Ευρώπη όμως μια κατεύθυνση σε αυτό. Τη δίνει την κατεύθυνση. Το θέμα είναι ότι εμείς την ακολουθούμε. Όταν εμείς δεν Αυτά μπορούμε. όμως δεν μπορεί να τα ακούσει, κύριε Αρναούτογλου, αλλιέας, ο οποίος δεν έχει ψάρια να ψαρέψει, γιατί έρχονται οι Τούρκοι αλλιείς και του τα κλέβουν στο θρακικό πέλαγος. Δεν μπορεί να το ακούσει ο αγρότης στον Εύρο που τα χωράφια του είναι απότιστα. Και έχω κάνει πολλές ερωτήσεις. Το γνωρίζω και γι' αυτό το έχω αγωνιστεί για αυτό το πράγμα. Τι σας απάντησαν? Ορίστε. Τι σας απάντησαν? Μας απάντησαν ότι το θέμα δεν είναι μόνο με την Τουρκία, είναι με όλες τις χώρες της Βόρειας Αφρικής επίσης, όπως και η Μάλτα αντιμετωπίζει ανάλογα προβλήματα με την Τινησία, η Ισπανία με το Μαρόκο και ούτω καθεξής, σε πολλά πράγματα. Εισάγονται ψάρια από την Τουρκία, τα οποία έχουν ψαρευτεί στο θρακικό πέλαγος και πολλούνται στην Αλεξανδρούπολη και στην Καβάλα. Άρα υπάρχει στρέβλωση γενικότερα. Όλη η Μεσόγειος έχει το πρόβλημα με τις παράκτιες. Είμαι σίγουρος ότι ένα σχόλιο θέλει να κάνει ο κύριος Αλαβάνος σε σχέση με αυτό, τον βλέπω δηλαδή. Και αμέσως μετά να πάμε στον Παρασκευά να μιλήσουμε λίγο μέσω Skype να κάνει ερωτήσεις. Κοιτάξτε κύριε Μουτίδη, άμα ξεκινήσουμε τα σχόλια νομίζω δεν θα τελειώσουμε. Απλά εγώ να πω. Επειδή πρέπει να τελειώσουμε. Νομίζω τα έχει ο συνομιλητής μας λίγο μπλεγμένα στο μυαλό του. Δηλαδή ξεκινάει και λέει για τις επιδοτήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις μεγάλες βιομηχανίες της Γερμανίας και μετά λέει ότι ο ελληνικός λαός από αυτά ζητάει. Όχι, δεν ζητάει από αυτά. Και για να δείτε πόσο γρήγορη είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση να νομοθετήσει και να πάρει αποφάσεις υπέρ των μεγάλων βιομηχανιών, θα σας δώσω το παράδειγμα μόνο που αναφέρθηκε ο ίδιος για τις γερμανικές αυτοκινητοβιομηχανίες. Η κυρία Φόντερ Λάιεν, στον προγραμματισμό της Επιτροπής και στην πηξίδα ανταγωνιστικότητας που θα παρουσιάσει, θα φέρεται ότι θα πάρει συγκεκριμένα μέτρα στήριξη της γερμανικής αυτοβιομηχανίας. Γρήγορα και άμεσα. Γιατί εφόσον δεν παράγεις εσύ αυτοκίνητα και παράγουν άλλοι, είσαι μέσα σε μια ομάδα, δεν καταλαβαίνω γιατί θα πρέπει μονίμως να δημιουργούμε, να μαυρώνουμε Ευρωπαίους. Εντάξει, εγώ δεν είμαι γερμανόφιλος. Είναι ένταση άνθρακα η γερμανική αυτοβιομηχανία. Βάζετε μονίμως ανθρώπους που μιλάτε για την κλιματική κρίση. Εσείς βγάζετε τα χρήματά σας από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, ζείτε με μισθούς ευρωπαϊκούς και μονίμως στοιχιώνετε οτιδήποτε καλό έχει κάνει η Ευρώπη, η Δύση κτλ. Απλά ποτέ δεν έχετε βρεθεί σε μια φάση να κυβερνήσετε και απλά οραματίζεστε. Εσείς δεν ζήσετε την πραγματικότητα. Διότι η πραγματικότητα είναι εντελώς διαφορετική. Ζείτε σε μια ουτοπία και μονίμως κάνετε κακούς στους άλλους οι οποίοι προσπαθούν σε μια ανθρωπότητα η οποία μεταβάλλεται συνεχώς να τους βάλετε. Δεν έχετε κάποια λύση. Και μου λέτε εμένα ότι έχω μπερδεμένα στο μυαλό μου. Δεν υπάρχει όλη. Εγώ να έχω μπερδεμένη την κατάσταση στο μυαλό μου όταν εδώ δεν έχουν κυβερνήσει ποτέ και απλά βρίσκονται στην αντίπερα όχθη λέγοντας και μαλώνοντας και δείχνοντας το δάχτυλο χωρίς να έχουν καν κυβερνήσει. Είναι απίστευτο. Χρειάζεται συλλογική συμβάση εργασίας. Εγώ είμαι μαζί σας. Είναι παράκρουση να μου κουνά κάποιο το δάχτυλο, ο οποίος ποτέ δεν έχει βρεθεί σε μια φάση να κυβερνήσει, να μου δώσει μια λύση και μου δείχνει το δάχτυλο συνεχώς. Αυτό, παιδιά, φίλες και φίλοι, δεν μπορούσα ποτέ να το καταλάβω. Θέλει συλλογικές συμβάσεις εργασίας σήμερα. Χρειάζεται να έχουμε συλλογικές συμβάσεις εργασίας.
Χρειάζονται συλλογικές συμβάσεις εργασίας για τους εργαζομένους για να ζήσουν καλύτερα. Οι εργαζόμενοι θα πρέπει να προστατευτούν οπωσδήποτε. Συλλογικές συμβάσεις χρειάζονται. Ακούστε τώρα, κύριε. Λοιπόν, σας κάνω μια ερώτηση. Σας είπα ότι οι εργαζόμενοι είναι πρωτεύοντα. Οι εργαζόμενοι σε όλο τον κόσμο πρέπει να προστατευτούν. Το θέμα είναι ότι βρισκόμαστε σε μια. Γιατί τις κατάργησε η κυβέρνησή σας? Γιατί τις κατάργησε η κυβέρνησή σας? Τι θέλω να σας πω. Νομίζω ότι είμαστε περιττοί εμείς εδώ, έτσι. Αφήστε, ας σταματήσουμε λιγάκι εδώ αυτό το. Δεν απαντάει τώρα, γιατί εδώ λέμε. Ας την κάνουμε. Μια σύντομη απάντηση σε αυτό που ρωτάει ο κ. Σαλαβάνος για να πάμε στον Παρασκευά τον Περάκη. Για τις συλλογικές συμβάσεις. Λοιπόν, οι συλλογικές συμβάσεις ήταν ένα θέμα στο οποίο ακόμα στο ΠΑΣΟΚ συζητείται το πώς θα, στην ουσία, αν θα βγούμε στην κυβέρνηση, το πώς θα αλλάξει όλο αυτό. Τώρα, οι συλλογικές συμβάσεις. Καταργήθηκε με την κυβέρνηση η Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ κτλ. Αυτό είναι το ερώτημα. Αυτό σας ρώτησα. Είπατε και τη Νέα Δημοκρατία μέσα. Βρισκόμαστε σε μια τέτοια κατάσταση στην οποία το ΠΑΣΟΚ δεν είχε ακριβώς τον ρόλο τον οποίο θα μπορούσε να έχει άμα θα έβγαινε ακόμα. Δείτε μας λοιπόν ότι θα κυβερνήσουμε και μετά θα μας πείτε. Λοιπόν, έτσι, γιατί μονίμως είστε πάντα επικριτικοί σε όλα. Πάμε στο Skype στον Παρασκευά τον Περάκη. Παρασκευά, ακούς την συζήτηση εδώ που έχουμε με τους ευρωβουλευτές? Ακούω και με αναγκάζει να αλλάξω τις ερωτήσεις που ήθελα να θέσω και τους δύο. Ο διάλογος που είχαν μεταξύ τους. Ήθελα να πω, είδαμε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα του τι ρίχνει νερό στο μήλο της ακροδεξιάς στην Ευρώπη. Έχουμε μια ακροδεξιά λοιπόν στην Ευρώπη σε διαρκή άνοδο, η οποία εργαλειοποιεί τα προβλήματα της καθημερινότητας, από την ακρίβεια μέχρι τις μεταναστευτικές ροές, μέχρι τα προβλήματα των αγροτών κτλ. Και την ίδια ώρα έχουμε κόμματα τα οποία προφανώς δεν ανήκουν στην ακροδεξιά, να διαφωνούν δηλαδή είδαμε να διαφωνούμε για το αν πρέπει να έχουμε Ευρωπαϊκή Ένωση ή όχι. Τι θέλω να πω, ότι οι Έλληνες ευρωβουλευτές υπάρχει περιθώριο συνεννόησης για να τεθούν τα πραγματικά καθημερινά προβλήματα του κόσμου σαν ενιαία φωνή εκ μέρους σας στην Ευρωβουλή, να αναζητήσουμε λύσεις έτσι ώστε να μην έχουμε και στην Ελλάδα τα φαινόμενα τα οποία έχουν στην υπόλοιπη Ευρώπη με την άνοδο του λαϊκισμού και της ακροδεξιάς. Γιατί από τη συζήτηση που είδα πριν, δυστυχώς, δεν είμαι και πολύ αισιόδοξος. Κύριε Λαβάνο, τι απαντάτε στον κύριο Περάκη? Κύριε Περάκη, είναι εύστοχη η συζήτηση. Η ερώτησή σας καταλαβαίνω ότι πολλοί κόσμος το σκέφτεται με αυτόν τον τρόπο. Χρειάζεται να επανέλθουμε σε ένα συμπέρασμα το οποίο εμείς έχουμε βγάλει και από τη σύγχρονη ελληνική ιστορία. Όπου θυμίζω πριν από 10-15 χρόνια υπήρξε η άνοδος της εγκληματικής οργάνωσης της Χρυσής Αυγής, που έφτασε να κερδίσει τις ψήφους και να μπει και στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Θυμίζω ότι τότε, αν και το ΚΚΕ έλεγε ότι αυτή είναι μια εγκληματική ναζιστική οργάνωση, υπήρχαν άλλα κόμματα, σχεδόν όλα τα υπόλοιπα κόμματα της Βουλής, που έλεγαν ότι όχι, μωρέ, είναι άλλο ένα κόμμα, θα κριθεί στην πορεία κτλ. Το ΠΑΣΟΚ δεν το είπε ποτέ αυτό. Λοιπόν, άλλα κόμματα. Τα άλλα κόμματα, λέω, στην Βουλή. Είπατε όλα τα άλλα κόμματα, δεν είπατε άλλα κόμματα. Είμαι σίγουρος ότι και το ΠΑΣΟΚ έχει κάνει αντίστοιχες δηλώσεις. Εσείς είστε για όλα σίγουρος, αν ποτέ δεν έχετε πέσει μέσα. Δώστε ένα λεπτό. Όχι, αυτό είναι προσβλητικό. Να απαντήσετε αμέσως μετά για να κλείσουμε. Είναι πάρα πολύ προσβλητικό για τη δημοκρατία, για τα δημοκρατικά κόμματα. Η ακροδεξιά είναι μια ευέλικτη και καλή λύση για το σύστημα όταν οι ελπίδες του λαού πρώτα διαψεύδονται από τις φιλελεύθερες κυβερνήσεις, μετά διαψεύδονται από τις σοσιαλδημοκρατικές κυβερνήσεις, έπειτα διαψεύδονται και από τις δίθεν αριστερές κυβερνήσεις και παρουσιάζεται σαν διέξοδος ακριβώς γι' αυτό. Είναι μια διέξοδος όμως εντός του συστήματος. Δείτε για παράδειγμα, ποια είναι η διαφορά της Λεπέν με τον Μακρόν. Η Λεπέν στη Γαλλία, για παράδειγμα, έχει ψηφίσει σχεδόν όλα τα αντιλαϊκά νομοσχέδια που έφερε η κυβέρνηση Μακρόν. Αντίστοιχα, έχουν ψηφίσει και έχουν κατευθυνθεί και άλλες ακροδεξιές, θα το λέγαμε σήμερα, δυνάμεις σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλιστα, μέσα στο ίδιο το Ευρωκοινοβούλιο και στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχουν κανονικοποιηθεί τέτοιες δυνάμεις. Δεν είναι, ας πούμε, οι Ευρωπαίοι συντηρητικοί και μεταρρυθμιστές, η ομάδα της κυρίας Μελώνη, ακροδεξιά ομάδα. Άρα λοιπόν το θέμα είναι εκεί. Εμείς λέμε ότι για να μπορείς να αντιμετωπίσεις την ακροδεξιά και την άνοδό της, πρώτα απ' όλα πρέπει να αντιμετωπίσεις με όρους τα φλέγοντα λαϊκά προβλήματα, και εκεί το ΚΚΕ σε όλα τα ζητήματα έχει συγκεκριμένες θέσεις, από το θέμα της καταπολέμησης της ακρίβειας, της ανόδου των μισθών, της φορομπηκτικής πολιτικής, της συμμετοχής και εμπλοκής της χώρας μας στους ιμπεριαλιστικούς πολέμους που διεξάγονται. Και δεύτερον, πρέπει να αναγνωρίσεις ότι η ακροδεξιά είναι κομμάτι αυτού του συστήματος. Είναι κομμάτι του συστήματος. Δείτε για παράδειγμα πώς όλες οι επιλογές που κάνουν τα άλλα κόμματα σε αυτές τις χώρες καταλήγουν στο να ρίχνουν νερό στο μήλο της ακροδεξιάς.
Άρα λοιπόν δεν μπορεί δεν αναγνωρίζεται σαν κάτι το διαφορετικό. Είναι παιδί του συστήματος το οποίο μεγαλώνει και θεριεύει όταν το σύστημα έχει ζόρια, όπως σήμερα που είμαστε στις παραμονές μιας μεγάλης καπιταλιστικής κρίσης και οι ανταγωνισμοί έχουν οξυνθεί πάρα πολύ. Κύριε Ραναούτογλου, μια απάντηση και από εσάς και να κλείσουμε. Ναι, πρώτα να απαντήσω και να συμπληρώσω αυτό που είπα για την Ελλάδα που ζητάει οι Έλληνες από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θεωρώ ότι σε σύγκριση με τους υπόλοιπους Βορειοευρωπαίους, εμείς έχουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση σαν είναι οι γονείς μας ή ο γονέας ο ένας, από τον οποίο πιστεύουμε ότι μόνο από εκεί θα πρέπει να παίρνουμε χρήματα για να αναπτυχθούμε. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει άλλη φιλοσοφία. Πρέπει να αναπτυχθείς εσύ και είναι ένα βοήθημα στην ανάπτυξη ώστε να βρεθούν όλες οι χώρες στο ίδιο επίπεδο. Και αυτό θέλω να πω, γιατί ίσως παρεξηγήσετε αυτό που είπα. Δεν ήθελα να το πω έτσι. Με την έννοια, και το διευκρινίζετε. ότι ο Έλληνας έχει μάθει πλέον να ζητά κονδύλια συνεχώς, ενώ θα πρέπει να τα κάνει η κυβέρνησή μας αυτά τα πράγματα, τα έργα που τα πρωτίστως που είναι σημαντικά. Έτσι. Δεν περιμένουμε την Ευρώπη να μας βοηθήσει για να κάνουμε έργα τα οποία θα έπρεπε να έχουν γίνει. Αυτό να διευκρινίσω. Ο Έλληνας έχει μάθει. Απάντηση. Πρώτα, για αυτό που είπαμε. Λοιπόν, όχι, δεν διαφωνώ με τον κύριο Αλαβάνο. Προσωπικά τον εκτιμώ πάρα πολύ. Το ότι υπάρχει αυτή η δημοκρατία, να μπορούμε να βάζουμε τους τόνους σε επίπεδα φυσιολογικά, σε πράγματα που διαφωνούμε, νομίζω αυτό είναι δημοκρατία. Δεν έχει κανένα. Όταν πρόκειται για εθνικά θέματα, νομίζω ότι όλοι μαζί, και το έχω διαπιστώσει εδώ στο Ευρωκοινοβούλιο, είμαστε μία γροθιά. Αυτή είναι η δικιά μου άποψη. Τώρα, σε κάποιες καταστάσεις οι οποίες από χρόνια και εγώ διαφωνώ με το ΚΚΕ, το οποίο εκτιμώ φυσικά και τον αρχηγό και γενικά τους ανθρώπους που τον εκπροσωπούν, αυτό είναι άλλο. Απλά δεν μπορώ να καταλάβω όταν αναφέρεται το ΚΚΕ σε αύξηση μισθών, όταν για να κάνεις αύξηση μισθών θα πρέπει να παράξεις. Να παράξεις σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν είναι αγγελικά πλασμένο. Και όταν υπάρχουν αυτές οι βιομηχανίες, οι καπιταλιστές που λέει το ΚΚΕ, οι οποίοι φυσικά δυστυχώς ή ευτυχώς έτσι έχει διαμορφωθεί η κατάσταση σε παγκόσμιο επίπεδο, δεν μπορείς εσύ να αποτελείς μια διαφορετική εικόνα σε ένα παγκόσμιο γίγνεσθο το οποίο εάν το αφήσεις θα σε φάει το ίδιο. Πώς είναι δυνατόν το ΚΚΕ να επιμένει ότι μπορεί να κάνει μόνο το όταν η παγκοσμιοποίηση είναι γεγονός και έχουμε χώρες σαν την Κίνα οι οποίες έχουν καταφέρει πλέον να μετατοπίσουν, επαναλαμβάνω, ακούστε με τι θέλω να σας πω, το πλούτο της Δύσης προς τα ανατολικά. Δεν γίνεται διαφορετικά αν δεν θα μπορέσουμε να ισορροπήσουμε σε αυτή την κατάσταση. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Πάντως, για να μην μείνει κάποιο σκοτάδι, η εικόνα που παρουσιάζει ο κ. Ραναούτογλου είναι λες και στην Ελλάδα δεν παράγεται τίποτα. Μα άμα δεν παράγεται τίποτα στην Ελλάδα, πώς μέσα σε 7-8 χρόνια διπλασιάστηκε σχεδόν το ΑΕΠ το οποίο είχε πληγωθεί μετά τη μεγάλη κρίση. Δεν είπα έτσι. Και δεύτερον, λέω, οι καπιταλιστές στην Ελλάδα έχουν έτσι ίσως να το εκλάβατε εσείς όμως. Δεν το είπα κυρία έτσι. Καλεντερίδου, Δεν το είπε έτσι. οι εισηγμένες στο ελληνικό χρηματιστήριο επιχειρήσεις κάθε χρόνο παρουσιάζουν καθαρά κέρδη πάνω από 25 δισεκατομμύρια. Αυτό λέω. Δηλαδή, αυτά τα χρήματα δεν είναι μια νέα αξία που θα μπορούσε να ενσωματωθεί και στους μισθούς των εργαζομένων. Οι οποίοι είναι παγωμένοι στο 2011. Αυτό λέω. Ανταγωνίζονται ξένους ακριβώς καπιταλιστές. Απλά δεν καταλαβαίνει το ΚΚΕ ότι ανταγωνίζονται και άλλους ξένους καπιταλιστές. Τι μας νοιάζει εμάς, κύριε Ραναούτογλου, ο ανταγωνισμός των καπιταλιστών? Είμαστε μια νησιά, κύριε Αλαβάνο. Αυτό είναι. Το κλείνουμε από τώρα για να Νομίζω ότι ζούμε μόνοι μας σε ένα οβάλ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επόμενη φορά θα πάρουμε μία ώρα. Σας ευχαριστούμε. Την επόμενη φορά μία ώρα οπωσδήποτε. Βέβαια. Περισσότερο χρόνο. Σας ευχαριστούμε και εσάς, κυρίες και κύριοι, που ήσασταν κοντά μας. Συνεχίζουμε με τις ευρωπαϊκές συζητήσεις στα επόμενα μας πάνελ.